σήκωσε τελικά η Γερμανία, αλλά όλοι οι Έλληνες, και πιστεύω ότι εκφράζω το 99,99% των Ελλήνων, αλλά και των μπασκετικών φίλων της Ελλάδας, έχουμε καταλάβει ότι κάτι παίχτηκε. Και επειδή αναφέρθηκα σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, το 99,99% των Ελλήνων, θα ήθελα να κάνετε κοινοποίηση αυτό το βίντεο και να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν έχω δίκιο ή όχι. Από την αρχή λοιπόν που ξεκίνησε ο αγώνας, αυτός ο ημιτελικός, που τελείωσε με αυτό το εξευτελιστικό 68-94 υπέρ της Τουρκίας, κατάλαβα ότι κάτι παίζει. Λάθος ο Σλούκας, λάθος ο Παπα-Νικολάου στο 1 μέτρο, λάθη που δεν γίνονται ποτέ, κανονικά, λάθη χωρίς πίεση, χαλαρό παίξιμο, καθόλου πάθος, καθόλου ενέργεια, αστοχία, χάλια ενέργειες. Και λέω, κάτι δεν μου αρέσει. Κάτι δεν πάει καλά με αυτούς σήμερα. Παρατηρώ έναν Σπανούλη χαλαρό, παρατηρώ έναν Αταμάν χαλαρό, παράξενο, και λέω, κάτι δεν μου κάθεται καθόλου καλά. Η πρώτη διαισθητικά, και θα συμφωνήσουν μαζί μου, επαναλαμβάνω, όλοι όσοι θα δουν αυτό το βίντεο. Η πρώτη διαίσθηση που μου ήρθε ήταν η εξής. Τους απείλησαν. Προσέξτε, δεν κάνω βίντεο κουτουρού. Ποτέ. Όπως έγινε και με τον Παναθηναϊκό, με τον Ολυμπιακό στο μπάσκετ φέτος. Ποτέ δεν κάνω βίντεο κουτουρού. Η πρώτη λοιπόν σκέψη που μου ήρθε στο μυαλό ήταν τους απείλησαν. Με τι? Δεν ξέρω. Τους απείλησαν οι γκρίζοι λύκοι με κάποια έκρηξη βόμβας. Τους απείλησαν κάποιοι εξτρεμιστές με κάποιον θάνατο της οικογένειάς τους. Δεν το ξέρω. Εγώ το μόνο που θα πω είναι ότι εντελώς διαισθητικά η πρώτη πληροφορία που μου ήρθε με το που ξεκίνησε ο αγώνας, που να πεθάνω σε αυτό που λέω, με το που ξεκίνησε ο αγώνας και άρχισα να βλέπω τους δικούς μας παίχτες όπως έπαιζαν, λέω δεν υπάρχει περίπτωση, τους έχουν φοβήσει κάποιοι. Κάποιος τους φόβησε. Κάποιος τους προκάλεσε έντονο φόβο ζωής. Διαφορετικά δεν μπορούσα να το εξηγήσω ότι ο Σλούκας έκανε λάθος πάσα στο μισό μέτρο. Που ο Σλούκας δεν κάνει πάσα στα 10 μέτρα λάθος. Δηλαδή λάθος. Ο Σλούκας είναι ο καλύτερος πασέρ της Ευρώπης. Συμφωνούμε σε αυτό? Ή ας είμαστε λίγο πιο μετριοπαθείς. Ο Σλούκας είναι από τους καλύτερους 5 πασέρ της Ευρώπης. Και σας το λέω, είμαι σίγουρος ότι εκφράζω το σύσσωμο, το μπασκετικό κοινό της Ελλάδας. Σύσσωμο, είμαι σίγουρος. Έτσι. Και βλέπω έναν Σλούκα, ο οποίος έχει στα 2 μέτρα τον Παπα-Νικολάου ή τον Γιάννη και δίνει την μπάλα στα χέρια πολλές φορές του Οσμάν, έτσι, του Οσμάνι, και λέω τι γίνεται εδώ ρε φίλε, τι γίνεται εδώ, έτσι. Το ίδιο φυσικά ισχύει και για τους υπόλοιπους παίχτες της Εθνικής που δεν μπορούσαν να καταλάβουν για ποιο λόγο τους έπιασε αυτό το πράγμα, ένα πάγωμα, λες και κάποιος τους είπε μάγκες, ακούστε καλά, σήμερα πρέπει να χάσετε. Τέλος. Σήμερα πρέπει να χάσετε. Έτσι. Εγώ αυτή την αίσθηση έχω. Μπορεί να κάνω και λάθος. Δεν ξέρω. Έτσι. Αν και σπάνια πέφτω έξω. Σπάνια. Και για ποιο λόγο το λέω αυτό, ξέρετε? Γιατί τους είδαμε τελικά τους Έλληνες με ένα εντελώς άλλο πρόσωπο, με τη Φιλανδία, στον μικρό τελικό. Και εκεί ήτανε που μου μπήκαν
ακόμα πιο πολύ τα διαβόλια και λέω, αυτοί εδώ, οι δικοί μας, το πανηγύρισανε το χάλκινο σαν χρυσό. Και ο Γιάννης. Γιατί? Λες και ήξερε ο Γιάννης ότι, φιλέ, άκου να σου πω κάτι. Από τη στιγμή που είχε βγει από τη μέση ο Ντόντσιτς, ένας θα το σήκωνε. Εντάξει. Αυτό είναι το ζητούμενο. Τώρα, όλα τα υπόλοιπα που μου γράφουν μερικοί, τα ακούω βερεσέ. Έτσι. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι έπεσε π.χ. τηλεφώνημα. Μπορούμε να αποδείξουμε ότι έπεσε τηλεφώνημα. Και ότι τους είπανε, λέω εγώ τώρα, έτσι, να έπεσε π.χ. κάποιο ύποπτο τηλεφώνημα από κάποιο υπουργείο και να τους είπανε, μάγκες, προσέξτε καλά. Γιατί λέω εγώ τώρα, μπορεί κάπου στη Θράκη, έτσι, να εκραγούν κάποια καταστήματα και να υπάρξουν νεκροί. Κοίταξε, λέω εγώ τώρα, γιατί στην Κωνσταντινούπολη, εντάξει, έχουν μείνει 2.500-3.000 Ρωμιοί. Δεν ξέρω αν θα τους ακουμπούσανε. Μπορεί και να το κάνανε. Το έχουν κάνει και στο παρελθόν. Και από την άλλη, βλέπαμε τον Βασίλη Σπανούλη από το πρώτο δευτερόλεπτο που εγώ το Σπανούλη προσωπικά τον έχω πετύχει να κοουτσάρει με ομάδα Α Εθνικής και να ξεσκίζεται, Βασίλη, να ξεσκίζεται στον πάγκο και να είναι τρελαμένος σαν λιοντάρι. Βασίλη, συμφωνείς? Ωραία. Και είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος που έχει ψυχή λιονταριού στον ημιτελικό να κάτσει και να χάσει έτσι και να είναι τόσο νυφάλιος και ψύχρεμος? Δεν το χάφτω. Δεν το χάφτω με τίποτα. Ό,τι και να μου πούνε, ό,τι και να μου γράψουνε. Είδαμε φυσικά, γάμω το φωτισμό του μέσα, 3 την ώρα, έχω θέμα με την κάμερα. Είδαμε φυσικά και στη συνέχεια ότι απείλησαν και τη γυναίκα του Γιάννη Αντετοκούμπο. Το είδαμε και αυτό. Και φυσικά αυτό το ξέσπασμα με τις απειλές εις βάρος της γυναίκας του Γιάννη έγινε μετά. Σωστά, μετά. Και ποιος μου λέει εμένα ότι δεν έγιναν και πριν? Ποιος μου λέει εμένα? Ναι, σίγουρα απόδειξη δεν έχω. Έχω τώρα ναι, την απόδειξη στο Twitter της κοπέλας, της γυναίκας, που της έστειλε ο άλλος, όχι στο Instagram, που της έστειλε ο άλλος απειλητικά μηνύματα και της είπε θα έρθουμε να σε σκοτώσουμε. Εσένα και την οικογένειά σου, πρόσεχε καλά. Έτσι. Αυτά όλα στο Instagram. Και φυσικά η γυναίκα του Γιάννη τα κράτησε και τα έβγαλε στη φόρα. Τα έβγαλε στη φόρα και τον έκανε ξεφτύλα. Έναν τύπο, πάλι κι αυτός έμοιαζε έτσι γέντσαρος. Και έλεγε η γυναίκα του Γιάννη ότι αυτά που κάνετε δεν σας τιμάνε καθόλου σαν ανθρώπους. Γιατί το σωστό με το μπάσκετ είναι να μην τα μπερδεύεις με την πολιτική και την ιστορία. Και εσείς τα μπερδεύετε και με την πολιτική και με την ιστορία. Αυτό τους έγραψε. Του έγραψε μάλλον. Ενός τύπου. Συγγνώμη. Η γυναίκα του Γιάννη. Άρα, τι γίνεται εδώ πέρα? Συν της άλλης, είχαμε επίσης 7-8 χιλιάδες, έτσι, Τούρκους στον τελικό. Και δεν ξέρω πόσους είχαμε. Νομίζω το ίδιο είχαμε και στον ημιτελικό με εμάς. Δηλαδή ήταν σαν να παίζανε στην Τουρκία. Έτσι, η εθνική μας. Και πού ξέρεις εσύ τι παίχτηκε στα αποδυτήρια, πού ξέρεις εσύ τι παίχτηκε, αυτό που λένε και οι Γερμανοί, hinter den Kulissen, αν τους απείλησαν ή όχι. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν απειλήθηκαν οικογένειες, δεν ξέρω αν απειλήθηκαν περιουσίες σε διάφορα σημεία της Ελλάδας ή βομβιστικές επιθέσεις ή στη Θράκη ή οπουδήποτε, οι καταστήματα, δεν το ξέρω αυτό. Το μόνο που ξέρω όμως είναι ότι από το πρώτο λεπτό που είδα την εκπομπή λέω, τον αγώνα μέχρι και το τελευταίο, διαισθητικά μέσα μου το είναι μου έλεγε ο αγώνας σήμερα είναι, εντάξει, γραφτό
το πω και έτσι, να μην πω φίξ, γραφτό να τον πάρει η Τουρκία. Βέβαια, αυτό που μου άρεσε περισσότερο στη συνέχεια, μιας και ο Σενγκούν πανηγύριζε ουσιαστικά χωρίς αντιπάλους. Θα θέλω να δω δηλαδή η Τουρκία να παίξει με την Ελλάδα με αντίπαλο. Όχι όπως δεν μπήκαμε ποτέ μες στο γήπεδο. Έτσι. Και κάτι άλλο. Σε τέτοιο σημαντικό παιχνίδι, έτσι, ενώ στα προηγούμενα δεν έπαιξαν καν, το να πάρουν χρόνο συμμετοχής, που δεν λέω ότι δεν είναι καλοί παίχτες, είναι παιχταράδες όλοι, έτσι, αλλά λέω για το κουφό της στιγμής, Λαρετζάκης, Θανάσης και Κατσίβελης, που τους θεωρώ όλους παιχταράδες, έτσι, μην με παρεξηγήσετε, όλους, αλλά για την δεδομένη χρονική στιγμή, το ότι τους έβαλαν Βασίλης, δεν ξέρω, να παίξουν, έδειχνε ότι ναι, κάτι συνέβαινε από πίσω. Έτσι. Κάτι συνέβαινε από πίσω. Και βλέπετε τελικά το ένστικτο του ανθρώπου, είτε αυτό πηγάζει, αυτό που λένε και οι Αμερικανοί, the gut system, εντάξει, από το έντερο, είτε αυτό πηγάζει από κάπου αλλού, δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι να εμπιστεύεσαι το ένστικτό σου και την αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά. Και επαναλαμβάνω, εγώ σας είπα κάτι, έτσι, και το λέω πολύ σοβαρά. Εγώ αυτό το ένιωσα, όχι στο τέλος του παιχνιδιού, να πω ότι ο αγώνας τελείωσε, ήτανε φίξ. Όχι. Θέλανε οι Τούρκοι να μας ξεφτυλίσουν στην Ευρώπη και το παίξανε μάγκες. Μαλάκα, δεν είμαι χθεσινός. Δεν είμαι χθεσινός. Μασάω σίδερα αυτά που έχω περάσει στη ζωή μου. Έτσι. Γάμισε με δηλαδή. Δεν είμαι χθεσινός. Ξέρω να βλέπω ότι κάτι δεν πάει καλά. Πώς να σου το πω, το καταλαβαίνεις αυτό. Αυτό που θέλω να σου μεταφέρω, το καταλαβαίνεις. Ότι κάτι δεν πήγαινε καλά από το πρώτο δευτερόλεπτο. Το καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Σκάσε εσύ βρε μαλάκα. Βούλωνε. Μπήκε όλος τώρα να μας σχολιάσει. Τράβα αγόρι μου, να σχολιάσεις τη χώρα σου. Άντε παλικάρι μου, άντε. Τράβα. Λοιπόν. Από το πρώτο λεπτό, προσέξτε το αυτό. Από το πρώτο λεπτό, χωρίς κούραση, χωρίς στρες, χωρίς τίποτα, έχεις μία εθνική που δεν παίζει κανείς, δεν τρέχει κανείς, δεν αμήνεται κανείς, κάτω από τη ρακέτα τους αφήνουν επίτηδες να κάνουν ό,τι θέλουν, δεν κάνουν ποτέ ντουμπλάρισμα και μη μου πει εμένα τώρα κάποιος ότι έκανε πολύ καλό στήσιμο ο Αταμάν ή ότι ο Σενγκούν ήταν ασταμάτητος και όλα αυτά. Όχι φίλε μου, όχι φίλε μου, όχι, βούλωσε το. Όχι φίλε, σκάσε, βούλωνε και μάθε να ακούς. Όχι, όχι φίλε. Τον αφήνανε να βάζει μόνος του καλάθια. Εντάξει, που κανονικά θα είχανε pressing, θα είχανε 2 άτομα πάνω του. Βλέπεις έναν Κατσίβελη που μπήκε στον ημιτελικό με τη Φλανδία και μασούσε σίδερα. Σίδερα ρε φίλε, σίδερα. Έτσι, ο Κατσίβελης. Έτσι, που δεν πήρε χρόνο συμμετοχή στο παιδί. Σίδερα μασούσε και λες κάτι κάνανε οι Ρουφιάνοι. Κάτι κάνανε. Κάτι παίχτηκε. Γι' αυτό από το πρώτο λεπτό η εθνική μας έκανε λάθη. Γι' αυτό από το πρώτο λεπτό ο Σλούκας, ο Γιάννης δεν μπήκαν και δεν έπαιξαν ποτέ σε αυτόν τον αγώνα. Γιατί, επαναλαμβάνω, υπήρξε απειλή. Εντάξει. Ξεκάθαρα πράγματα. Για μένα. Αυτό πιστεύω ότι έγινε. Για μένα αυτό πιστεύω ότι έγινε. Και φυσικά το γεγονός ότι ο Σενγκούν το πανηγύριζε σαν ψυχοπαθής. Και προσέξτε κάτι
που με επιβεβαιώνει ακόμα περισσότερο και μόκο και τουμπεκί ψιλοκομμένοι σε μερικά τσογλάνια και έξω που μου γράφουν στο live chat. Όχι όλοι, κανένας δύο είναι. Λοιπόν, τι ανάρτηση έκανε ακριβώς μετά το παιχνίδι ο Σενγκούν? Κοίτα. Δεν είναι συνωμοσία αυτό, φιλενάδα και φίλε. Δεν είναι συνωμοσία. Εδώ, άκουσε με. Κοινοποίησε. Κάνε κοινοποίηση. Κοίτα. Τι ανάρτηση έκανε μετά τον αγώνα ο Σενγκούν? Τι ανάρτηση έκανε? Έτσι. Τα σχόλια τα οποία είναι ηλίθια, παιδιά, τα σβήνω. Μην γράφετε ηλίθια σχόλια, εντάξει. Τα βλέπω όλα. Ακούστε λίγο την εκπομπή. Τι ανάρτηση έκανε ο Σενγκούν μετά τον αγώνα? Έβαλε τον Κεμάλ Ατατούρκ μπροστά από την εθνική της Τουρκίας, όχι τον Αταμάν, και είπε και έγραψε σε σχόλιο του στο X, έτσι. Σας άρεσε, απολαύσατε τον θαλασσινό αέρα? Οπ. Τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε εδώ, ρε μάγκα? Άρωμα γκρίζων λύκων, νεοτουρκών, έτσι, που ο τυπάκος δεν υπάρχει. Ο τυπάκος είναι γενιτσαρέος, 110%. Αν κάνει τεστ DNA θα βγει 35% παππούδες του προπαππούδες του Έλληνες. Για μένα δεν έχει σημασία, γιατί μετράει συνείδηση. Συνείδηση να έχει ελληνική, όχι τουρκική. Και επαναλαμβάνω, τι βλέπουμε εκείνη τη στιγμή και τι διαπιστώνουμε? Ότι αυτό το σχόλιο αγγίζει τα όρια των γκρίζων λύκων και του νεοτουρκισμού και του νεοοθωμανισμού. Και έχω κι άλλα όπλα στη φαρέτρα για σας. Σήμερα βγαίνει με κατεβασμένα τα αυτιά του ο Σενγκούν, κατεβασμένα τα αυτιά του, έτσι, γιατί το κράξιμο που έφαγε και από μένα και από το Facebook και από άλλους, έτσι, από χιλιάδες κόσμο και της Τουρκίας, δεν λέγεται, έτσι, το κράξιμο που έφαγε για αυτές τις αναρτήσεις που έκανε, βγαίνει σήμερα και ξέρετε τι λέει? Τι είπε σήμερα, ξέρετε? Άστοχο επικοινωνιακό. Εντάξει. Ότι η ανάρτησή του, παρακαλώ, κάντε κοινοποίηση, ότι η ανάρτησή του που έκανε με την αναφορά προφανώς στον Κεμάλ και την Μικρασιατική Συμφορά και γενοκτονία ήταν, λέει, επικοινωνιακή αστοχία του. Ναι. Αυτό θα το έκανες κι αν κέρδιζες, Άλπερεν Σενγκούν? Αν είχες κερδίσει την Γερμανία στον τελικό, που δεν περιμένες να χάσεις, γιατί έπαιζες ουσιαστικά εντός έδρας με 3.000 κόσμο, με 7.000 κόσμο, 7-8.000 κόσμο είχανε στην Ρήγα, πόσο είχανε. Λοιπόν, δεν περιμένεις όμως να χάσεις. Θα την έκανες, πιστεύεις, αυτήν την ανάκληση της ανάρτησης? Γιατί σε είδα πως μετά τον αγώνα που ο φίλος μου ο Σρέντερ σε έκανε σρέντ, κομματάκια δηλαδή σε έκανε σρέντ, ο Σρέντερ σε έκανε σρέντ, καλό καλό, η ευλογία του να ξέρεις πολλές γλώσσες. Εκεί μετά σε είδα να παίρνεις χώρια που πήρες τον πούλο. Εκεί μετά σε είδα να παραλαμβάνεις το βραβείο, έτσι. Καταρχάς ήσουν στους top 5, βγήκες δεύτερος, φίτσε ο Ιγόπαμάιστα υποτίθεται, έτσι. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα, τι, ήταν έτσι. Εντάξει, με τα μούτρα κατεβασμένα το τυπάκι. Και λες τώρα τι φάση, ρε φίλε. Καλά, αυτός δεν βγήκε δεύτερος. Ο Αλπερέν δεν βγήκε δεύτερος. Δεν θα έπρεπε να χαίρεται, να πανηγυρίζει?
Άρα οι Τούρκοι, και αναφέρομαι στους Τούρκους εθνικιστές, έτσι, προφανώς περιμένανε να κερδίσουν οι Τούρκοι. Εντάξει. Τελικά δεν τους έκατσε. Θες γιατί ο Τάις έβαλε εκείνη την τριποντάρα? Θες γιατί ο Easy Bonga μετά ξεσκίστηκε στον αγώνα, καρφώματα, 4-4 τρίποντα, δίποντα, όλα μέσα? Θες επειδή ο Φραντς Βάγνερ ξεσκίστηκε, έτσι, και έκανε παιχνιδάρα? Θες επειδή η Γερμανία ξεπέρασε μέχρι και το εμπόδιο του Βόσνιου, του φιλότουρκου Βόσνιου, ο οποίος φιλότουρκος Βόσνιος, ενώ ο Σενγκούν ήταν ή κάποιος άλλος, δεν θυμάμαι άμα ήταν ο Σιπαχή ή ο Σενγκούν, ήταν εν κινήσει, πέφτει πάνω του ο Φραντς Βάγνερ, βάζει καλάθι, κερδίζει και φάουλ, και αντί να το χρεώσει αμυντικό, που ο αμυντικός είναι σε κίνηση, ξέρω από μπάσκετ, παρόλο που παίζω μπάλα, έχω παίξει και μπάσκετ, είναι εν κινήσει και το χρεώνει επιθετικό η κουφάλα ο Βόσνιος. Δεν το χρεώνει αμυντικό, που θα ήταν καλάθι και φάουλ. Έτσι. Και όσο για αυτό που μου γράφει ο Μπιρμινέιτορ, αν τυχόν πιστεύω ότι ήταν στοιχηματικό, όχι. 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 Δεν το πιστεύω. Δεν θέλω. Δεν το πιστεύω. Όχι. Εγώ πιστεύω ότι ο λόγος που έγινε, αυτό που έγινε όπως έγινε, δεν είχε. Έτσι λέω εγώ. Μπορεί να έχεις και δίκιο. Έτσι. Ο λόγος που έγινε, πιστεύω ότι έγινε καθαρά λόγω ακράτητου, ασταμάτητου τουρκικού εθνικισμού. Έτσι. Αυτό πιστεύω εγώ. Εντάξει. Τώρα, από εκεί και πέρα, το τι πιστεύουν όλοι οι υπόλοιποι δεν με ενδιαφέρει. Εμένα αυτό που με νοιάζει είναι πρώτον να μπανάρω κάποιους ηλίθιους που γράφουν μαλακίες στο live chat, και δεύτερον θα το ξαναπώ για όσους μπήκαν τώρα και χάσαν την αρχή. Εγώ πιστεύω αυτό το hunch που είχα, το προαίσθημα από την πρώτη στιγμή, ότι δεν μπορεί ο Σλούκας να κάνει λάθος πάσα στα 2 μέτρα από το πρώτο λεπτό, κάτι παίζει, και η Ελλάδα έκανε τα πιο πολλά λάθη στον ημιτελικό. Πιστεύω ότι αυτό τα λέει όλα. Έτσι. Και αν θέλετε να το πάμε λίγο πιο μακριά, εγώ πιστεύω ότι ναι, συνδέεται και γεωπολιτικά το όλο θέμα, φυσικά, με την πολιτική της Τουρκίας. Έτσι. Ξεκάθαρα. Θέλουν όποτε βρίσκουν ευκαιρία να δείχνουν ότι εμείς είμαστε. Τι είστε? Τι είστε? Είσαστε ένα παρακράτος της Γερμανίας. Ο άσος στο μανίκι της Γερμανίας. Είσαστε ο αστράγαλος της Γερμανίας. Έτσι. Ο αστράγαλος της Γερμανίας είσαστε. Έτσι. Το έλεγα και σε εκπομπή μου γεωπολιτικής, ότι δεν μπορεί να υπάρχουν στην Τουρκία πόσες 1.800 γερμανοαυστριακές επιχειρήσεις. Έτσι. Αλλά από την άλλη, ξέρεις τι είπα? Ωραία που τους κέρδισαν αυτοί που τους έκαναν κράτος. Νομίζω ότι αυτό αξίζανε, αφού από αυτούς τρώνε ψωμί. Έτσι. Γράψε μου στα σχόλια τι πιστεύεις για όλα αυτά. Αν όμως τυχόν γράψεις βλακεία, θα σε μπανάρω, όπως μπάναρα κι άλλο κόσμο. Όση ώρα τρέχει η εκπομπή και κάποιοι ημερωνεύονται ή μου γράφουν παπαριές. Γράψε μου εσύ στα σχόλια από κάτω τη γνώμη σου. Τι πιστεύεις? Έχω δίκιο ή δεν έχω δίκιο που πιστεύω ότι απειλήθηκαν και ένιωσαν φόβο οι Έλληνες διεθνείς από κάποιους παράγοντες εξωγηπαιδικούς που τους απειλήσανε? Σβήνω την εκπομπή, βασικά την τελειώνω δηλαδή, και μια τελευταία απάντηση για τον Λέανδρο. Λέει, Γιάννη, δεν πιστεύεις πως αν παίρναμε η Ελλάδα, αν περνούσαμε ότι η Ελλάδα θα έκανε από τη Γερμανία? Δεν ξέρω. Αν περνούσαμε, λες αν θα χάναμε στον τελικό από τη Γερμανία ή όχι? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν μπορώ να πω μεγάλες κουβέντες.
Δεν μπορώ να πω μεγάλες κουβέντες. Η Γερμανία έχει ομαδάρα, παίζει μπασκετάρα, έτσι. Είχαν και τον προπονητή τους άρρωστο που τους έδινε ένα επιπλέον κίνητρο οι άνθρωποι να παίξουν μπασκετάρα. Το δείξανε, παίξανε μπάσκετ, δεν το άφησαν ποτέ το παιχνίδι. Πραγματικά δεν ξέρω, έτσι, τι θα μπορούσε να συμβεί. Δυστυχώς η ιστορία δεν θα μας αφήσει και ποτέ να μάθουμε. Δεν έχει σημασία. Ο ξάδερφός μου, τελευταίο σχόλιο, κοινοποιήστε, ο ξάδερφός μου, ξέρετε τι λέει? Καλύτερα τρίτος παρά δεύτερος. Όταν βγαίνεις δεύτερος, πιο πολύ πονάει. Αριβιδέρλα. Εντάξει είμαστε. Καλύτερα τρίτος χάλκινος παρά δεύτερος και αργυρός. Και με κατεβασμένα τα μούτρα. Γελάει στο τσάτ ο άλλος. Όπως ο Σενγκούν. Έτσι. Γι' αυτό τι έγραψα στο Facebook, στην ανάρτησή μου, στα τουρκικά, για τον Σενγκούν, geçmiş olsun. Τι σημαίνει αυτό? Περαστικά. Και άλλη φορά είσαι πάρα πολύ μικρός, να προσέχεις να μην κάνεις τέτοια ρητορική μίσους. Εντάξει, αυτά από μένα. Φιλιά σε όλους, καλό μεσημέρι. Να είστε καλά και φυσικά περιμένω να μου γράψετε comment, το σχόλιο σας, πάνω σε αυτά που είπα στην εκπομπή. Να είστε καλά. Γεια σας. Άντε αγόρι μου. Άντε αγόρι μου.